Φίλοι του Κυπριακού Μπάσκετ, καλώς ορίσατε στο νέο μας podcast, το νέο επεισόδιο του CBF Podcast και μαζί μου έχουμε τον Νεοκλή Θεοχαρίδη, το φίλο Νεοκλή, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης της εταιρείας VT Basketball Limited, μια εταιρεία που έχει υποτισκέπει τις διάφορα projects, θα τα πούμε στο σημερινό μας επεισόδιο. Το πιο γνωστό από όλα τα projects για εμάς τους μπασκετίγους είναι το cyprusbasket.net, βλέπετε και το banner πίσω από τον Νεοκλή. Και την Ακαδημία του Χαλκάνορ Σανς, τουρνουά 2-on-2, αλλά γενικά είναι μπασκετικός ο Νεοκλής, πρώην παίχτης και παίξε και στο ψηλότερο επίπεδο στην Κύπρο. Άρα θα έχουμε πολλά να πούμε. Νεοκλή, σε καλωσορίζω στο podcast μας. Καλημέρα, Ηρόδοτε, καλημέρα σε όλους τους φίλους του CBF Podcast. Λοιπόν, είπα να ξεκινήσουμε λίγο πριν πούμε για το κυπριακό μπάσκετ, για τα projects που έχεις. Θα ήθελα να μας πεις ποιος είσαι, διότι εμείς που είμαστε 30 κάτι, 35 συν, θυμόμαστε που έπαιζες μπάσκετ στον ΑΠΟΕΛ. Οι πιο μικροί μπορεί να μην σε έζησαν. Πες μας λίγο πώς ακριβώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με το μπάσκετ. Ποιος είσαι μπασκετίδα. Είναι η πρώτη φορά που θα μιλήσω για τον εαυτό μου μπροστά στην κάμερα, επειδή συνήθως κάνω εγώ τα podcast, Ηρόδοτε. Εντάξει, με τον μπάσκετ ξεκίνησα να ασχολούμαι από πολύ μικρή ηλικία. Τον μπάσκετ βασικά μου το έμαθε πρώτα από όλα ο αδερφός μου. Είναι 5 χρόνια πιο μεγάλος από εμένα. Και αγάπησα τον μπάσκετ και μέσω του αδερφού μου. Αλλά ξεκίνησα να παίζω μπάσκετ στις ακαδημίες του ΑΠΟΕΛ από 15 χρονών. Θυμάμαι ήταν από την έκτη του Δημοτικού που η Στάλο Υπαρτάκη μου είπε να ξεκινήσω. Πήγα μια προπόνηση με τον Αντώνη Ρουσάκη που ήμουν 12 ναι. χρονών, αλλά ήμουν πάρα πολύ μικρός. Γιατί τότε δεν υπήρχαν κλιμάκια U12 κτλ. Ξεκίνησα με τον άντρο του Στυριανίδη στους παιδες του ΑΠΟΕΛ στα 15 χρόνια. Την επόμενη χρονιά, 16 χρόνια ήταν ο Αλέξης ο Λύρας στο ΑΠΟΕΛ τότε, ο οποίος ήταν αυτός που πίστεψε και περισσότερο σε μένα και με έκανε να αγαπήσω την καλαθόσφαιρα περισσότερο. Και από 16 χρόνια μέχρι 21 που πήγα να σπουδάσω Ηρόδοτε, ήμουν στην πρώτη ομάδα του ΑΠΟΕΛ, όπου εκεί είχα τις πιο ωραίες αναμνήσεις μπασκετικές. Πήρες και πρωτάθλημα, ξέρω. Πήραμε πρωταθλήματα. Το 1998 ήταν το... χρόνια, ναι. Με εκείνες τις κόντρες με τον Κεραυνό θυμάμαι ιδιαίτερα έντονα. Ήταν ο Κεραυνός και από όλοι δύο ισχυρές ομάδες. Το 97-98 ήταν το πρώτο. Μετά τι άλλα πήρες, έτσι πες μας λίγο για τις διακρίσεις. Στο ΑΠΟΕΛ τότε πήγαμε, ήμασταν 4 νεαροί οι οποίοι πήγαμε στην πρώτη ομάδα, θυμάμαι τώρα. Το ΑΠΟΕΛ τότε υπήρχαν τεράστια οικονομικά προβλήματα, Ηρόδοτε. Ήταν ο Ανδρέας Ολοεζίδης, ο Φίβος ναι. ο Διοχαρίδης και ο Άδωνης, οι οποίοι πήγαμε με την πρώτη ομάδα να κάνουμε τις προπονήσεις. Κουτσά στραβά και αν έβγαιναν οι προπονήσεις τότε, θυμάμαι. Ήρθε ο Κώστας ο Στυλιανού να βοηθήσει την ομάδα τότε. Και εκεί κερδίσαμε τον Κεραυνό 4-3, ήταν σε μια επίστευτη σειρά, η οποία έπαιξε και ρόλο ο Ανδρέας Ολοεζίδης, κακά τα ψέματα. Τότε, στην ηλικία μου τότε, ο νεαρός που παίξαμε εχθές, που ήταν με την ομάδα της ΕΑΚ, χαριτολογώντας, που σου έλεγα πριν. Το χειμερινό ερασιτεχνικό, ναι, ναι, μας κερδίσατε. Ήταν ένα ίσως πρωτάθλημα το οποίο δεν πίστευε κανείς ότι μπορούσαμε να κερδίσουμε. Και μετά, εντάξει, ήταν κάθε χρόνο, ήταν και η δεκαετία του ΑΠΟΕΛ τότε, η Ρόδοτε, η οποία το ΑΠΟΕΛ πρωταγωνιστούσε και έπαιρνε τα πρωταθλήματα. Εκείνη την εποχή. Με ποιους έπαιξες, έτσι, μεγάλα ονόματα, ξένους, Τζότζο Καρσία μου αναφέρες. Δεν ξέρω, πρόλαβες τον Μπέρτον στον ΑΠΟΕΛ. Ο Μπέρτον ήταν αυτός που μου έμαθε παραπάνω μυστικά στον μπάσκετ. Φυσικά. Ίσως και εκτός του μπάσκετ. Ήταν τεράστιας βέλιας παίχτης και από το, ναι, ναι. από το κολεγιακό. Νομίζω όλοι εδώ στην Κύπρο παρακολουθήσαμε το ντοκιμαντέρ του Netflix με τον Άιζακ, ο οποίος δείχνει και την πόσο μεγάλη ποιότητα παίχτης ήταν να μπορούσε να έκαμε αυτά που έκαμε στην Αμερική και να έρθει στην Κύπρο. Ήμασταν τυχεροί που τον είχαμε, σίγουρα, Ηρόδοτε. Ναι, ναι, ναι. Τρομερός παίχτης. Να σου πω μια ιστορία για τον Άιζακ Μπέρτον. Βεβαίως.
Μετά έπαιξε στην ΕΝΑΘ ο Μπέρτον, ένα σεζόν κοντά μας. Τότε δεν υπήρχε στατιστική υπηρεσία, άρα πρέπει να ήταν γύρω στο 2001-2002, κάπου εκεί. Δεν υπήρχε στατιστική υπηρεσία, γιατί έκανα εγώ τα στατιστικά μαζί με τον Πραξιτέλη, τον Πραξί που κάνει τώρα στατιστικά. Ναι, τον Πραξί. Κρατούσα εγώ τα στατιστικά για την ΕΝΑΘ στο sideline. Παίζαμε νομίζω με τον Παναθηναϊκό Λεμεσού ή κάποια ομάδα που ήταν έτσι αρκετά δύναμη. Ένα είχε καλή ομάδα την χρονιά. Ο Μπέρτον είχε triple-double. Έκαμε triple-double στο παιχνίδι γύρω. Το οποίο ξέρει, triple-double στο κυπέλλο πράθυμα είναι πολύ σπάνιο. Και βγήκε ένα αλλαγή περίπου 6 λεπτά πριν το τέλο. Στο τέλο του αγώνα, στα στατιστικά κρατούσαμε τα στο χέρι, τέλο πάντων με στο τέλο ανακαλύψαμε ότι είχε 6 κλεψίματα. Ναι, ήταν κλέφτης, ήταν τρομερός κλέφτης. Αφόρος κλέφτης, ναι, αλλά πρόσεξε, ήταν 4 κλεψίματα μακριά από το quadruple-double. Έπρεπε να μην είναι σαν να το κάνει. Όταν τελείωσε το παιχνίδι, ήρθε κοντά μας και είπε, ξέρεις τον Άιζακ, oh my god, you should have told us, και τα λοιπά. Χαλάστηκε πάρα πολλά, διότι ήταν να κάνει quadruple-double που ξέρω να ξαναγίνει. Έτσι, ένα fun story με τον Άιζακ Μπέρτον. Και επιστρέφουμε στον Νεοκλή Θεοχαρίδη. Νεοκλή, πήρες με το Αποέλ 3 τίτλους. Με ποιους άλλους έπαιξες, έτσι, μεγάλα ονόματα? Ήρθαν πολλά μεγάλα ονόματα τότε στο Αποέλ. Ήταν ο Σκότι Θέρμαν, ήταν ο Άιζακ Μπέρτον, ήταν ο Σέλι Κλάρκ, ήταν Μάρκους Βέμπ τότε. Ήρθαν πάρα πολλοί παίχτες. Ο Κέντρικ Τζόνσον, ο οποίος ήμασταν και πάρα πολύ καλοί φίλοι. Πήρες και τίτλο με την Εθνική Ενόπλων το 2000 στο Παγκόσμιο στο Λίβανο, Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ενόπλων Μπάσκετ. Πες μας λίγο για εκείνο. Εγώ θυμάμαι και την επιτυχία που μοίρανε το Χάλκινο στο Λίβανο. Ήταν μια εθνική του Αλέξη Λύρα, η Εθνική Ενόπλων τότε, που ήταν μέσα ο Γιώργος Παλάλας, Νικόλας Παπαδόπουλος, Νίκος Χριστοδούλου. Ήταν ο φίλος μας ο Παρόλας από τον Άγιο Δομέτιο. Πάρα πολλοί παίχτες που ο Λουκά, από τη Λεμεσόν, προπονητής τότε ήταν ο Αλέξης Ολύρας και ήταν ένα τουρνουά στο Λίβανο, το οποίο, εντάξει, νομίζω ήταν μεγάλη έκπληξη το ότι καταφέραμε να φτάσουμε στον μικρό τελικό. Θυμούμαι ότι η Τουρκία, όταν είχαμε να αντιμετωπίσουμε στη δεύτερη φάση των ομίλων, όταν έχουν μείνει 6 ομάδες, δεν ήρθε, δεν παρουσιάστηκε στο γήπεδο λόγω του ότι πήραν διαταγές ότι δεν αναγνωρίζουν το κράτος μας, άρα δεν μπορούμε να παίξουν, δεν ήρθαν να παίξουν μαζί μας. Άρα πήραμε εκεί την νίκη και καταφέραμε ανταγωνιστήκαμε με την Συρία, θυμάμαι καλά, και χάσαμε κάπου στον πόντο, άρα προκριθήκαμε στον ημιτελικό. Εκεί έπαιξαμε την Ελλάδα του Σταυρακόπουλου, του Κόμματου και τα λοιπά, ήταν τεράστια ονόματα της Ελλάδας. Το πρώτο παιχνίδι είχαμε χάσει 75 πόντους, το δεύτερο πήγαμε καλά, χάσαμε μόνο 30. Και εντάξει, το μικρό τελικό έπαιξαν τον Λίβανο σε ένα κατάμεστο γήπεδο, όπου κερδίσαμε εκεί. Με τελευταίο καλάθι πήραμε το χαλκινό μετάλλιο. Εντάξει, όταν ήρθαμε στην Κύπρο, ερώτοτε ο αείμνηστος Ευάγγελος Φλωράκης, ο οποίος λάτρευε τον καθένα μας προσωπικά, ξέρετε τα ονόματα μας προσωπικά, μας υποδέχτηκε με ανοιχτές τις αγκάλες. Ήταν πραγματικά απίστευτες εμπειρίες, μπασκετικές και όχι μόνο, που ξέρεις, είναι μια φορά να τα ζεις αυτά τα πράγματα. Ναι. Το 2002 πήγες στην Αριζόνα να σπουδάσεις business, ήταν το πτυχίο σου στο business κομμάτι. Μετά μπασκετικά έπαιζες ερασιτεχνικά, γύρισες πίσω, είχες και θέμα τραυματισμών. Με το μπάσκετ πότε ξανασυνδέθηκες, Νεοκλή? Διότι εγώ θυμάμαι που άρχισες να μπαίνεις δυνατά στο χώρο και πάλι τα τελευταία χρόνια. Πότε ξανασυνδέθηκες με το μπάσκετ? Εντάξει, ίσως θέλεις να με ρωτήσεις πώς δημιουργήθηκε το Cyprus Basket. Γιατί... ναι, κάνω σύνδεση με εκεί για να φτάσουμε στο σήμερα. Όταν ήρθα από τις σπουδές μου, είχα σπάσει τους χιαστούς μου, είχα μπει σε χειρίσεις, είχα περάσει μια περίοδο έτσι, μικρού μπασκετικού depression, το οποίο αντιλαμβάνεσαι
Το αγαπούσα πάρα πολύ το άθλημα, το πεθυμούσα όταν ήμουν στις σπουδές μου και όταν ήρθε ο καιρός να επιστρέψω από τις σπουδές μου, είχα πάθει αυτόν τον τραυματισμό. Προσπάθησα να έρθω πίσω στο άθλημα, δεν τα κατάφερα. Mm-hmm. Δεν φταίει κανένας που δεν τα κατάφερα, απλά δεν πίστευα εγώ ότι μπορούσα να ανταγωνιστώ στο επίπεδο που ήθελα να ανταγωνιστώ, γι' αυτό και τα σταμάτησα. Και το σταμάτησα τον μπάσκετ. Ναι. Που την άλλη, ναι, μετά όταν έρθεις από τις σπουδές σου, συγκεντρώνεσαι και στις επαγγελματικές σου καριέρα, στις δουλειές σου. Θέλεις να δημιουργήσεις τη δική σου, έτσι, επαγγελματικό προφίλ, τέλος πάντων. Ναι, το μπάσκετ παίρνει σε δεύτερη μοίρα, άρα το αφήνεις στο περιθώριο. Και μετά, εντάξει, ρώτοτε μου, δημιουργήσαμε το Cyprus Basket βασικά. Το 2016 ο Νίκ Βαγγέλης το δημιούργησε το Cyprus Basket. Mm-hmm. Και εγώ ήρθα μετά να συνεργαστώ μαζί με τον Νίκ Βαγγέλη. Ναι. Απλά εγώ ο λόγος που ήθελα να μπω σε αυτόν τον χώρο ήταν ξεκάθαρα για προσωπικούς λόγους, γιατί βρήκα διέξοδο στον μπάσκετ με τα προβλήματα που αντιμετώπιζα στην προσωπική μου ζωή. Mm-hmm. Νιώθω ότι χρωστάω τη ζωή μου στον μπάσκετ. Νιώθω ότι το μπάσκετ μου έσωσε τη ζωή, να το πούμε έτσι, με απλά τα λόγια. Οι φίλοι μου το γνωρίζουν, είχα περάσει, έχασα την πρώτη γυναίκα μου από καρκίνο και μπορώ να σας πω με σιγουριά ότι το μπάσκετ ήταν αυτό που με μπορούσε να πάω σε έναν τόπο, στο γήπεδο, ας πούμε, να περάσω 2 ώρες, να μην σκέφτομαι, να έχω καθαρό μυαλό. Με βοήθησε πολύ στο ψυχολογικό κομμάτι. Ναι. Για να συνεχίσω τις δύσκολες μου στιγμές, μπορώ να πω, στη ζωή μου. Θέλω να, Νεοκλή, μιας και ανοίγεις το κεφάλαιο της ψυχικής υγείας, θα ήθελα να σταθούμε λίγο σε αυτό, διότι θεωρώ ότι είναι θέμα ταμπού που δεν συζητείται, ειδικά σε κοινωνίες σαν τις δικές μας, που είναι και πιο κλειστές, κυπριακοί. Δεν συζητείται. Συζητούνται θέματα ψυχικής υγείας, όλοι περνάνε κάτι, όλοι έχουν πράγματα στο μυαλό τους, δεν υπάρχει κανένας εκεί έξω. Όλοι όσοι βλέπετε κάθε μέρα έχουν τα θέματά τους, προσπαθούν να τα διαχειριστούν. Πες μου λίγο για το πώς το μπάσκετ και γενικά ο αθλητισμός μπορεί να βοηθήσει κάποιον να βρει διέξοδο κατά τη δική σου εμπειρία. Θέλω να στάθουμε λίγο σε αυτό. Πάντα νιώθα ότι είχα ιδιαίτερη σχέση με την καλαθόσφαιρα για τον λόγο ότι νιώθα ότι καταλαβαίνω το παιχνίδι. Καταλαβαίνω το παιχνίδι καλύτερα. Δεν είναι μόνο η αγάπη που έχω για την καλαθόσφαιρα. Και στην Αμερική που σπούδαζα ήμουν κοντά στο παιχνίδι. Έχω μάθει πολλά από την αμερικάνικη κουλτούρα και το marketing και γενικά το πώς αντιμετωπίζει ο κόσμος την καλαθόσφαιρα εκεί. Ότι συζητούσαμε για τον μπάσκετ, για τα παιχνίδια κάθε μέρα. Είχα διαπιστώσει ότι αυτόν ήμουν και πολύ καλό στο να διαβάζω καλά το παιχνίδι. Έτσι, θεωρώ εγώ ότι όταν κάποιος ξέρει τις ικανότητες του και ξέρει ότι έχει κάπου μπορεί να στηριχτεί ο ίδιος γενικά στο να γίνει και πιο δυνατός, όταν νιώθεις ότι είσαι στα πατώματα ή όταν νιώθεις ότι είσαι αδύνατος, πας να στηριχτείς κάπου το οποίο εκεί νιώθεις πιο δυνατός. Άρα στον μπάσκετ εγώ νιώθα πιο δυνατός να στηριχτώ. Και μπορώ να σας πω με σιγουριά, όταν ξεκίνησαμε αυτό το εγχείρημα, πολλοί ήταν ο κόσμος που με ρωτούσε «Μα γιατί το κάνεις το πράγμα». Mm-hmm. Νομίζω ήρθε ο καιρός να το πούμε ανοιχτά. Το έκανα για καθαρά προσωπικούς λόγους από πλευράς για να δυναμώσω εγώ προσωπικά. Και δεν ντρέπομαι να το πω, είναι ότι είναι και μάθημα και σε άλλο, όχι μάθημα, θα ήθελα να ανοίξω αυτόν τον κεφάλαιο και σε άλλον κόσμο να τους πω ότι όταν έχετε κάποιο πρόβλημα μπορείτε να στηριχτείτε στις ικανότητες σας, μπορείτε να στηριχτείτε στις δυνάμεις σας και να αντιληφθεί ο καθένας ποια είναι η δικιά του η δύναμη, έτσι ώστε να αντεπεξέλθει όποιες δύσκολες συνθήκες έχει ο καθένας. Και να ζητήσετε βοήθεια. Όσοι έχετε πράγματα, δεν είναι ντροπή, να ζητάτε βοήθεια από ειδικούς. Είναι σημαντικό να φύγει αυτό το ταμπού. Νεοκλήτο, cyprusbasket.net είναι μια εξειδικευμένη ιστοσελίδα. Ασχολείται με ένα εξειδικευμένο άθλημα, με ένα άθλημα, σε μια αγορά μικρή. Μάλιστα. Θέλω να σε ρωτήσω ευθέως, Νεοκλή, διότι ως πρόεδρος των αθλητικογράφων βλέπω ότι η αγορά μας είναι μικρή.
οι αθλητικογράφοι πρέπει να είναι all around players, δεν μπορούν να είναι μόνο μπασκετικοί, στιβικοί, ξέρω εγώ, διότι πρέπει να ασχολούνται με όλα. Πώς επιζεί το Cyprus Basket σε μια μικρή χώρα όπως την Κύπρο, πώς τα καταφέρνει, γιατί επιζεί, επιζεί ή το βάζεις από τη τσέπη πρώτα, και το πρώτα είναι η δική σου ότι... Ναι, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι το site δεν είναι επικερδές επιχείρησης. Ναι. Οποιοδήποτε, για να επιζήσει μάλλον αυτά τα χρόνια, το site ξεκάθαρα έπαιρνε οικονομικούς πόρους από φίλους ή φιλικές εταιρείες, τέλος πάντων, οι οποίες πιστεύαν στο... Εντάξει, αυτό είναι sponsorship, δεν είναι κακό, είναι χορηγίες. Άλλο ναι, αυτό. Είναι που μας πιστέψαν. Όλες οι επιχειρήσεις στα media έτσι λειτουργούν. Δεν σου ζητώ να μου κάνεις τον μπαλάσι. Εγώ θέλω να μου εξηγήσεις πώς ακριβώς αυτή η ιστοσελίδα αντέχει να υπάρχει σε μια χώρα, μια αγορά όπως την Κυπριακή, που είναι μικρή και μπασκετικά, αλλά και σε μέθος γενικά. Εντάξει, εγώ θα επιμένω και θα σου πω ότι αντέξαμε, γιατί στην τελική μας επίστεψε ο κόσμος, η Ρόδοτη. Οι ώρες που περάσαμε μέσα στα γήπεδα, ο κόσμος με τον οποίο μιλήσαμε, τα βίντεο, τα podcast, τα events, οι ώρες μας με τους παίχτες, τα τηλέφωνα, με τους παράγοντες, σε κάποια φάση ο κόσμος μας πίστεψε. Και αυτό φαίνεται και από την επισκεψιμότητα μας στα social media, που πλέον όλοι μας μετρούμε τις δυνάμεις μας από τα social media, κακά τα ψέματα, και από την επισκεψιμότητα στο site. Ο κόσμος απλά πίστεψε αυτή την προσπάθεια. Δείξαμε και εμείς σοβαρότητα όλα αυτά τα χρόνια. Ό,τι ελέγαμε δεν ήταν όλα σωστά. Ακούγαμε την κάθε άποψη, μπορώ να σας πω, από όλους. Σίγουρα πληγώσαμε κάποιους ανεβάσαμε που δεν έπρεπε να ανεβάσουμε τόσο, ή κάποιους κατεβάσαμε που δεν έπρεπε να κατεβάσαμε τόσο. Κάναμε πολλά λάθη, μάθαμε από τα λάθη μας, και κάθε λάθος που κάναμε μας έκανε ακόμα πιο δυνατούς για να μας πιστέψει ακόμα περισσότερο ο κόσμος. Πλέον, ναι, είναι μικρή η μπασκετική κοινότητα της Κύπρου, αλλά έχουμε και πολλοί κόσμο που μας ακολουθεί από την Ελλάδα, αν ηρώδεται, και είναι τεράστια η ανταπόκριση από επισκεψιμότητα στο site. Για τους sponsors και το balance sheet είναι καλά να το πούμε. Υπήρξαν άνθρωποι που στήριξαν αυτή την προσπάθεια, φιλικές εταιρείες, και πλέον μπορώ να σας πω ότι έρχονται από μόνες τους οι εταιρείες και ζητάνε να διαφημιστούν μέσω των πλατφόρμων μας. Nice. Το Cyprus Basket τι ακριβώς καλύπτει? Ποιο είναι το range, το εύρος της ιστοσελίδας? Διότι προφανώς Cyprus Basket, αλλά βλέπω εδώ πρώτη είδηση με μέσα τώρα, βλέπω για τον Γιάννη, βάλε 35 με τους Kings. Ωραία. Ναι. Το Cyprus Basket καλύπτει όλων των ειδών, ό,τι έχει να κάνει με καλαθόσφαιρα, πρώτα απ' όλα. Ναι. Υπάρχουν τρεις πλατφόρμες. Είναι το site, είναι το Instagram μας και το Facebook μας. Έχουμε και YouTube channel, το οποίο δεν το πολύ ασχολούμαστε, απλά... Στο Instagram βάζουμε περισσότερο τα βιντεάκια των παιχτών, των ακαδημιών. Ναι, ναι. Βάζουμε highlights. Πιο άμεσο το Instagram, εννοείται, πιο εύκολο. Με τα stories κιόλας είναι εύκολο πράγμα. Και με τα stories βάζουμε τα stories, τα οποία stories φαίνονται, σε παραπέμπτουν στο site, για να πηγαίνεις από εκεί να διαβάζεις τα άρθρα που θέλεις εσύ να διαβάσεις. Ναι. Είναι πιο fun interactive το Instagram να δουλεύεις. Και ο κόσμος προτιμάει περισσότερο το Instagram να το δουλεύει. Το Facebook... Ναι. Έχουμε με τεράστια επισκεψιμότητα, έχουμε 25.000 like και 26.000 followers. Βάζουμε NBA, EuroLeague, ταξιδεύουμε σε διάφορα παιχνίδια πολλές φορές. Η Ρόδοτε πάμε στα παιχνίδια στην EuroLeague και στο NBA. Υπάρχουν πολλοί followers οι οποίοι μας στέλνουν τα δικά τους τα βίντεο και εμείς τα postάρουμε. Και εντάξει, ναι. Είναι τρεις πλατφόρμες οι οποίες είναι καθαρά για μπάσκετ και ναι, είναι 24 hours, μπορώ να σου πω ότι είναι, είναι πολλή δουλειά. Πόσα άτομα δουλεύουν για το site? Δουλεύουν 4 άτομα αυτή τη στιγμή για το site, είναι όλοι part-time και υπάρχουν κι άλλοι εξωτερικοί συνεργάτες οι οποίοι, εντάξει, δεν δουλεύουν για το site, βοηθάνε το site
πάρα πολύ. Με content ή με οτιδήποτε, με ιδέες και τα λοιπά, φαντάζομαι. Ναι, και είναι ο συνεργάτης μας βέβαια, ο μεγάλος μας συνεργάτης, ο Κερκίδα.net, χρόνια ο φίλος μου ο Θεόδωρος ο Μίτλετσον, ο οποίος με το πρώτο τηλεφωνία που το έχω κάνει, μου λέει σίγουρα, μίλησα με τον Θωμάντο Φραντζή, βρέθηκε αυτή το όμορφο το πάντρεμα, μπορώ να πω, που βοηθάω ένας τον άλλον πάρα πολύ. Και τους ευχαριστώ ιδιαίτερα. Βασικά, ό,τι μπασκετικό υπάρχει, μπαίνει στο kerkida.net, έτσι, και τραβάει στο site. Εντάξει, είναι συνέργειες που βοηθάνε αυτά. Λοιπόν, είπες για παρεξηγήσεις και τα λοιπά. Θα ήθελα να σταθώ σε λίγο, διότι ξέρεις, στη δημοσιογραφία, όταν γράψεις κάτι, πάντα κάποιος θα διαβάσει και θα παρεξηγήσει και τον άποδο. Μπορεί να γουστάρει το επόμενο κείμενο. Τι ακριβώς έγινε, δηλαδή, και παρεξήγησες με κόσμο, γράφτηκε κάτι. Πες μας έτσι λίγο για αυτή τη διαδικασία. Να μάθει ο κόσμος πλέον ποιος είσαι και ότι όταν γράφεις κάτι δεν το κάνεις για να πείσεις. Να σας πω, να σας πω. Κάτι που είδες. Ρώτατε, είσαι ο πρόεδρος των δημοσιογράφων, έτσι, της ΕΑΚ. Ναι. Λοιπόν, εγώ δημοσιογράφος δεν είμαι. Άρα πρώτον, ούτε ξεκίνησα για να γίνω δημοσιογράφος αυτό το εγχείρημα. Ναι, ναι. Όλα αυτά τα χρόνια ήταν κάτι σαν καινούριο πράγμα για μένα, να γράφω ή να γράφουν τα υπόλοιπα παιδιά μέσα στο site. Ξέρεις... Ναι, κατάλαβα τι θέλει να πεις. Όταν κάνεις κάτι το οποίο δεν είσαι γνώστης κάτι ή εμπειρός, θα γίνουν και παρεξηγήσεις. Σιγά-σιγά, όμως, γράφοντας, δεν λέω ότι εν το έκανα ποτέ ξεπίτηδες. Έπρεπε να γραφτούν ορισμένα πράγματα. Δηλαδή, ένιωθα εγώ ότι για να περάσουμε κάποιο μήνυμα και να μας πιστέψει ο κόσμος ότι σοβαρομιλούμε για τον που κάνουμε, πρέπει να δείξουμε ένα χαρακτήρα τον οποίο θεωρούμε να δείξουμε τι νομίζουμε εμείς είναι η σωστή πορεία για την Κυπριακή Καλαθόσφαιρα. Ναι. Δηλαδή, με το να λέμε ότι ούλα είναι τέλεια και εν ούλα κακά, κάνουμε κάτι. Άρα, ναι. Σίγουρα υπήρξαν κάποιοι οι οποίοι ενοχληθήκαν. Σκοπός μας δεν ήταν προσωπική επίθεση σε κανένα. Σκοπός μας ήταν πάντα το καλό της Κυπριακής Καλαθόσφαιρας. Και πιστεύω, ηρώδοτε μου, ότι το Cyprus Basket έπαιξε τεράστιο ρόλο και δεν τρέπομαι να το πω. Είμαι πολύ περήφανος για το Cyprus Basket ότι η Κυπριακή Καλαθόσφαιρα προχώρησε και λόγω του Cyprus Basket μπροστά. Γιατί όταν ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια, 6 ομάδες ήταν στην πρώτη κατηγορία, ηρώδοτε. 6. Ναι. Άρα κάτι έκαναμε, πιστεύω, και κάτι βοηθήσαμε, πιστεύω. Και όλη αυτή η ίντρικα και όλες αυτές οι παρεξηγήσεις είναι στην ουσία για το καλό, για το καλύτερο, για να γίνουμε όλοι καλύτεροι. Ας ερωτήσω λίγο για το θέμα των ισορροπιών, διότι είναι κάτι, να μιλήσω και για το δικό μου κομμάτι, έτσι. Επειδή είμαστε μπασκετικοί, αγαπάμε τον μπάσκετ, είναι φίλοι μας στο χώρο οι πλήστοι, τους ξέρουμε, τους ζήσαμε, παίξαμε μαζί τους ή μεγαλώσαμε μαζί τους κτλ. Και όταν κάνουμε τη δουλειά του δημοσιογράφου, καμιά φορά πρέπει να πούμε πράγματα τα οποία δεν είναι θετικά. Πω ένα παράδειγμα. Προχθές περίγραφα την περασμένη εβδομάδα το ανόρθωση Απόλλωνα στη Λεμεσό για τη Σίτα Βιζόν και ένας, ο Λοϊζίδης του Απόλλωνα έκανε καλή παρουσία, είχε καλή εμφάνιση, ήταν καλό στα rebound, στην άμυνα κτλ. Είχε όμως 6-7 λάθη, αρκετά λάθη στο παιχνίδι, που το μυαλό μου πέρασε την ώρα να το υποβαθμίσω τα λάθη ή να μην το υποβαθμίσω. Γιατί τον Χρήστο το συμπαθώ, την οικογένεια του, ξέρω το παιδί. Ότι, αλλά μετά όμως το είπα ότι ναι, έκανε και 7 λάθη. Καμιά φορά είναι δύσκολο να κρατάς αυτές τις ισορροπίες σε ένα μικρό χώρο που είμαστε όλοι φίλοι και ειδικά σε μια μικρή χώρα όπως την Κύπρο. Εσύ με το Cyprus Basket και από τη στιγμή που δεν είσαι δημοσιογράφος, εσύ πώς το διαχειρίζεσαι αυτό το πράγμα? Θα ήθελα να μου εξηγείς λίγο περαιτέρω αυτό το think process, στο πώς διαχειρίζεσαι τα αρνητικά καμιά φορά που πρέπει να γραφτούν. Εντάξει, ας σου μιλήσω τελείως ειλικρινά. Δηλαδή... Σου ανάφερα πριν μου μιλήσει ειλικρινά, Νεοχλή, συγγνώμη, σου ανάφερα και εγώ τη σκέψη που έκανα για το δικό μου παράδειγμα με τον Λοϊζίδη. Ναι.
Την πρώτη φορά δεν αναφέρα τα λάθη, αλλά μετά όταν έκανε άλλο ένα, νομίζω, είχα πει ότι ναι. Ξέρεις, το υποβάθμισα λίγο αρχικά, το παραδέχομαι. Συνήθως όταν κάποιου δεν του αρέσει το τι γράφουν μέσα στο site, είμαι και χαρακτήρας ο οποίος είμαι ανοιχτός να ακούσω τον άλλον. Ναι. Και είμαι και χαρακτήρας που δεν κρατάει κακία στον άλλον. Δηλαδή, αν ο ένας νευριάσει μαζί με το team, πήγε μέσα στο site και πήγα μια κουβέντα παραπάνω, δεν θα το κρατώ τόσο εναντίον του ηρώδοτε. Ίσως είναι ένα και personality trait δικό μου, το οποίο βοηθάει να συνεχίζει αυτόν η ροή της μπασκετικής είδησης στην Κύπρο. Ναι. Γνωρίζω βέβαια ότι και γνωρίζουν όλοι πλέον ότι το Cyprus Basket ήταν κάτι σαν έναν καινούργιο entity στον χώρο της καλαθόσφαιρας. Άρα ούτε ο κόσμος, ούτε και εμείς πολλές φορές ξέραμε πώς να διαχειριστούμε κάποια πράγματα. Πλέον όμως, νομίζω με την εδραίωση του Cyprus Basket, μιλάμε τώρα για πάμε στον 8ο χρόνο, άρχισαν όλοι και οι μπασκετικοί καταλαβαίνουν και τον τρόπο σκέψεώς μας ότι εντάξει, υπάρχουν ορισμένα πράγματα που δεν μπορείς να μην τα λες. Υπάρχουν ορισμένα πράγματα τα οποία πρέπει να για να είσαι και εσύ καλά με τον εαυτό σου ότι κάνεις καλά τη δουλειά σου. Γιατί, γιατί μετά νιώθεις ότι περιπέζεις τον εαυτό σου αν δεν γράψεις κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να γράψεις. Ναι, ξεκάθαρο, ξεκάθαρο. Και καμιά φορά είναι και δύσκολο να το μάθει ο κόσμος αυτό το πράγμα, διότι όλοι βλέπουν πάντα από τη δική τους οπτική. Σήμερα γράψεις κάτι για μένα, αλλά μπορεί να μην δει ότι χτες γράψεις κάτι για τον αντίπαλο του. Ή γενικότερα κρατάς μια γραμμή. Το ξέρω, είναι ένα από τα προβλήματα που έχουμε στο χώρο μας. Λοιπόν, Νεοκλή, θέλω, μιας και μπήκαμε στο κομμάτι κυπριακό μπάσκετ, να μιλήσουμε λίγο για αυτή την ανάπτυξη, διότι είναι μικρή αγορά, είναι μικρό άθλημα σε σύγκριση με το ποδόσφαιρο. Είναι όμως το δεύτερο, κατά τη γνώμη μου, άθλημα στην Κύπρο, που ανεβαίνει ραγδαία. Θα διοργανώσουμε και το Ευρωμπάσκετ του 2025, που είναι μεγάλη υπόθεση για την Κύπρο, για το αθλητισμό μας και όχι μόνο για το άθλημα. Εσύ πώς βλέπεις την άνοδο αυτή του κυπριακού μπάσκετ τα τελευταία χρόνια και πόση προοπτική υπάρχει πραγματικά για το σπορ αυτό στη χώρα μας? Θα πω ότι είπα και το 2016 που μπήκα σε αυτόν τον χώρο ότι η προοπτική είναι τεράστια. Και ότι είναι όταν μπήκα στο 2016 στον χώρο της Κυπριακής Καλαθόσφαιρας δημοσιογραφικά, έλεγα ότι απλά είναι το δεύτερο μεγαλύτερο σπορ στην Κύπρο και είναι ανεκμετάλλευτο. Ναι. Αυτή τη στιγμή όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Δεν είναι ανεκμετάλλευτο. Τα fill in the gaps που έπρεπε να κάνει η Ομοσπονδία, μπορώ να πω ότι τα έκαμε. Και μπορώ να πω ότι κάνει τρομερή δουλειά και τρομερή διαχείριση των συμβούλων όλων της Κυπριακής Ομοσπονδίας Καλαθόσφαιρας. Δεν είναι μόνο ο Μουζουρίδης, δεν είναι μόνο ο Άθος. Είναι και άλλοι οι οποίοι απαρτίζουν την Κυπριακή Καλαθόσφαιρα behind the scenes, οι οποίοι πλέον το καταλαβαίνεις και επειδή το ζεις κάθε μέρα. Το βλέπεις ότι η Κυπριακή Καλαθόσφαιρα δουλεύει πιο σωστά. Yeah. Και αυτό μεταφράζεται πρώτα απ' όλα στις ακαδημίες. Βλέπουμε τις ακαδημίες να γεμώνουν. Mm-hmm. Βλέπουμε καινούργιες ακαδημίες να ανοίγουν. Ναι, ναι. Βλέπουμε εθνικές ομάδες παντού. Είχαμε 9 κλιμάκια των εθνικών ομάδων να δουλεύουν όλα. Όλα δουλεύουν. Σίγουρα υπάρχουν προβλήματα που πλέον κάθε πρόβλημα αντιμετωπίζεται το σωστό χρόνο και κάθε λίγο είναι τόσα πολλά πράγματα που έπρεπε να γίνουν ηρώδοτε. Τόση πολλή δουλειά που πρέπει να γίνει για να φτάσουμε σε κάποια επίπεδα τα οποία μπορούμε να φτάσουμε. Γιατί αν με ρωτάτε εμένα, όταν μεγαλώναμε το ποδόσφαιρο, δεν ήταν το ποδόσφαιρο που ήταν περίοδο κουτσοκούμνη, ας το πούμε έτσι. Και τώρα, μπορεί η καλαθόσφαιρα να πάει ακόμα και ακόμα πιο μπροστά. Και να μην ξεχνάμε ότι ο Γιάννης Αντετοκούνμπο είναι ο καλύτερος παίχτης στον κόσμο και είναι Ελλήνας. Άρα, είναι ακόμα ένα κίνητρο για να
αυξήσουμε τα μωρά μας στην καλαθόσφαιρα. Και, να, και κάτι τελευταίο πριν με ρωτήσεις. Ναι, ήθελα να σε ρωτήσω για τον Κούμπο και είδα και τις φωτογραφίες σου. Εννοείται να σε ρωτήσω, αλλά θέλω να μιλήσουμε στο Κυπριακό μπάσκετ όμως, γιατί έχω μια-δύο διευκρινήσεις γι' αυτό. Αλλά πες το, πες. Τα νούμερα μας ηρώνονται. Αν δείτε τα Google Analytics μας και στις τρεις πλατφόρμες μας, τα είναι οι νεαρές ηλικίες που ακολουθούν φανατικά το Cyprus Basket. Και μιλούμε για από 14 χρονών μέχρι 26-28 χρονών είναι το φανατικό κοινό. Και αυτό που μας χαροποιεί ακόμα περισσότερο είναι το πόσες κοπέλες, γυναίκες ακολουθούν την καλαθόσφαιρα. Άρα υπάρχει τεράστιος χώρος να γίνουμε όλοι καλύτεροι και εμείς σαν V-Team Basketball Limited και η Κυπριακή Καλαθόσφαιρα. Και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Δηλαδή γίνονται πολύ καλές προσπάθειες. Για το θέμα της του game, δεν θα πω game plan, του end game, ψάχνα το ονομασία του Marvel της ταινίας, το end game του Κυπριακού μπάσκετ. Εσύ πώς βλέπεις να είναι η ιδανική τελική μορφή, που δεν θα είναι τελική διότι πάντα ένα σπορ ανεβαίνει συνέχεια και συνέχεια, αλλά η ιδανική τελική μορφή του μπάσκετ στην Κύπρο πώς θα ήταν για σένα με βάση όλη αυτή τη δουλειά που γίνεται με την προοπτική του Ευρωμπάσκετ 2025 αλλά και το legacy που θα αφήσει αυτή η διοργάνωση? Εσύ πώς βλέπεις να καταλήγει το Κυπριακό μπάσκετ να είναι έτσι η μορφή του στον χώρο μας? Εντάξει, για μένα δεν υπάρχει end game. Για μένα υπάρχει διάβασμα. Γιατί για μένα το μπάσκετ κάθε μέρα αλλάζει. Δεν είναι το μπάσκετ του 90s με το μπάσκετ του 2020. Είναι διαφορετικό. Και συνέχεια αλλάζει. Το τι πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να προσαρμοζόμαστε στις αλλαγές της καλαθόσφαιρας. Το end game, σαν προϊόν της Κυπριακής καλαθόσφαιρας, για μένα είναι να καταλάβουμε όλοι ότι το μπάσκετ είναι μια γιορτή. Ότι να ακολουθήσουμε και το αμερικάνικο το στάνταρ, ότι όταν πηγαίνει ο πατέρας με το γιο, η οικογένεια, να παρακολουθεί ένα παιχνίδι μπάσκετ, είναι ένα όμορφο event, είναι ένα ωραίο πανηγύρι τέλος πάντων, να το πούμε στα κυπριακά, που πρέπει να πηγαίνουμε να διασκεδάζουμε. Τούτο για μένα είναι ένα ονειρικό stage για την Κύπρο. Μπορεί να γίνει αυτό, μπορεί να γίνει, έχουν μπει σοβαροί παράγοντες και προέδροι στις ομάδες. Καταλάβαν οι ομάδες ότι το θέμα marketing παίζει τεράστιο ρόλο και η εικόνα του brand name της κάθε ομάδας παίζει τεράστιο ρόλο πλέον στα social media που είναι στη ζωή μας. Δεν υπάρχει endgame, ρόδοτε. Είναι adapting to changes, βασικά. Έτσι πιστεύω εγώ. Γιατί το μπάσκετ είναι το ωραιότερο άθλημα, κατά τη γνώμη σου? Γιατί πρέπει να έρθει ο φιλάθλος στο μπάσκετ και όχι στο ποδόσφαιρο? Το μπάσκετ για μένα είναι το πιο ωραίο άθλημα, γιατί ίσως παίζει περισσότερο ρόλο και το μυαλό. Είναι ένα πολύ γρήγορο παιχνίδι, είναι ένα μαθηματικό παιχνίδι, ένα μαθηματικό παζλ, πώς το λέμε, addictive, obsessive game το μπάσκετ. Μπορείς να αφήσεις το βλέμμα σου από το μπάσκετ. Ενώ παραδεχτώ ότι, για παράδειγμα, στο Μουντιάλ, το Μουντιάλ το βλέπω, μου αρέσει το ποδόσφαιρο, μου αρέσει το Μουντιάλ, αλλά μπορώ να σου πω ότι που τα 90 λεπτά, τα παραπάνω ώρα να πάω στο κινητό που περνώ. Ακριβώς. Ή Twitter, ξέρω καν, Facebook, και γυρίζω πάνω να δω στη φάση να δημιουργηθεί. Το μπάσκετ δεν μπορεί να αφήσει το βλέμμα σου από το μπάσκετ. Συνέχεια, πάμπαμπαμ. Ναι, και είναι και θεαματικό. Είναι, προσφέρει θέαμα. Ενώ το ποδόσφαιρο, λες και εσύ, κάθεσαι στον καναπέν, πασάρι, υπάρχει ένταση, υπάρχει παραπάνω το και ο εθισμός της νίκης, γιατί υπάρχουν έντονα συναισθήματα, δηλαδή αν χάσεις ή αν κερδίσεις, πώς να διαχειρίζεσαι αυτά τα συναισθήματα. Θα έλεγα πιο ψυχοτικό, πώς να το πω, ψυχοτικό, ναι. Είναι η σωστή λέξη, είναι αυτό που... Κατάλαβα τι θέλεις να πεις, addictive θέλεις να πεις παραπάνω, έτσι. Ναι, είναι έτσι εθιστικό.
17 του Δεκέμβρη να πούμε το All-Star ή το Pub All-Star Game, μεγάλη διοργάνωση. Είναι fun, γιατί ο κόσμος που θα έρθει στο All-Star Game θα περάσει ωραία. Έχει μουσική, έχει air condition το καλοκαίρι και κλιματισμό θέρμανση το χειμώνα. Έτσι, δηλαδή, περνάς και είσαι και άνετος στο γήπεδο. Μουσική, το είπα τη μουσική. Διασκέδαση, ήχος, κίνηση. Αυτό είναι το μπάσκετ. Αυτό που λείπει όμως και το ανάφερες είναι να το εκμεταλλευτούν και οι ομάδες. Τις προάλλες ήμασταν μαζί στην περιγραφή στο ABOEL AEL, έφεραν μασκότ, είχαν DJ. Ναι. Χρειάζονται όμως και άλλα πράγματα. Να συνδεθείς με τον κόσμο. Πρέπει να του πετάξεις φανέλες στην κερκίδα, να κάνεις κανένα διαγωνισμό, να ξέρει ο άλλος ότι να έρθει στο Λευκόθεο ή στο Σολομονίδης και ένας από τους φιλάθλους το ημίχρονο θα ρίξει σιούπ τη μέση για να κερδίσει 100 ευρώ. Αν και θα δώσουμε 50.000 δολάρια, ας δώσουμε 100-200 ευρώ. Υπάρχουν πράγματα να γίνουν τα οποία εσύ νιώθεις ότι θα γίνουν όμως κάποια στιγμή ή είμαστε ακόμη πολύ πίσω. Χρειάζεται continuity. Πώς το βοηθάμε με τα... Χρειάζεται μια συνέχεια, συνέπεια σε αυτό το πράγμα που δεν το έχουμε. Λοιπόν, και σοβαρότητα, consistency και συνέπεια και τέλος πάντων σοβαρή δουλειά. Γιατί όπως σας είπα και με το Cyprus Basket, ο κόσμος πρέπει να σε πιστέψει. Πρέπει να πιστέψει και την ομάδα του. Πρέπει να πιστέψει ότι όταν να πάει στο γήπεδο να έχει μια ωραία θέση να κάτσει. Όταν να πάει στο γήπεδο να μπορεί να πάρει τον μωρό του να φάει παγωτόν, να πιάσει μια σοκολάτα. Χρειάζεται τεράστια δουλειά. Να μην φάει κάποιο αντικείμενο στο κεφάλι που για τον μπάσκετ δεν το έχουμε το πρόβλημα που έχουν στο ποδόσφαιρο. Έχουμε χουλιγανισμό βεβαίως. Αλλά το γεγονός ότι δεν έχουμε και μετακίνηση φιλάθλων και πολλές ομάδες που δεν είναι οι ποδοσφαιρικές τα πάνε καλά, βοηθά. Είναι και αυτό ένα παράμετρο. Υπάρχει περισσότερη ασφαλεία στο μπάσκετ, έχουμε προβλήματα, αλλά όχι όσο στο ποδόσφαιρο. Συνεχίζει, συγγνώμη. Ναι, όχι, δεν έχουμε. Απλά βλέπουμε τον κόσμο ότι έχει επιστρέψει στα γήπεδα. Βλέπουμε με την κάρτα φιλάθλου ότι οι οπαδοί μπορούν να μπαίνουν στα γήπεδα. Είδαμε έναν κατάμεστο Νίκο Σολομονίδης με τον Απόλλωνα. Είδαμε τους αποελίστες με την ΑΕΛ μέσα στο Λευκόθεο 300-400 να έρχονται στο γήπεδο. Πέρσι το παραλίμνη γέμιζε το παλατάκι. Η ΑΕΚ Λάρνακα στο Κίτιον παίρνει 300-400 άτομα. Σιγά σιγά θέλει συνέχεια. Θέλει συνέχεια να βελτιώνεσαι και σαν πράγμα. Ναι, σωστό. Νεοκλή, μιας και αναφέρεσαι στο brand, είπαμε για το Cyprus Basket, το CB, κάνεις καλά πράγματα από ό,τι γνωρίζω. Έχεις το Halkanora Sun στην Ακαδημία, το 2-on-2. Πες μου λίγο για αυτά τα projects που τρέχεις. Ωραία. Λοιπόν, η καταγωγή μας είναι από το Δάλιν, η Ρόδοτη. Ο πατέρας μου υπήρξε και πρόεδρος του Halkanora πριν χρόνια. Θυμάμαι ότι ήμουν μικρός όταν με έπαιρνε στα παιχνίδια του Halkanora όταν ήταν τρίτη κατηγορία. Καταφέραμε να πάμε στη δεύτερη κατηγορία. Ήταν μεγάλη επιτυχία. Τότε θυμάμαι τον πατέρα του, ήταν πρόεδρος. Αυτήν τη χρονιά, την τελευταία χρονιά, ο Halkanoras κατάντησε να υποβαθμιστεί στο αγροτικό στο ποδόσφαιρο. Ναι. Και μου λέει ο πατέρας μου, Νεοκλή, γιατί δεν κάνουμε μια ακαδημία, λέει μου. Κάμε το για μένα, μου λέει. Θα ήθελα να κάνουμε κάτι, να βοηθήσουμε το Halkanora, τέλος πάντων. Ξέρεις, και ο παπάς μου αγαπά τον πολύ το Halkanora. Είναι όλη μέρα, είναι για μέσα στον καφέ. Λοιπόν, και στο Δάλι δεν υπήρχαν ακαδημίες μπάσκετ, η Ρόδοτ. Ναι. Έτσι, εντάξει, ξεκινήσαμε αυτό το εγχείρημα σαν VT Basketball Limited. Διευθυντής της Ακαδημίας είναι ο Άρης Κορονίδης. Προπονητής είναι ο Ανδρέας ο Χειμώνας. Νομίζω όλοι γνωρίζουμε τον Άρη Κορονίδη. Βέβαια. Τι είναι στην Κυπριακή Καλαθόσφαιρα. Υπήρξε αρχηγός της Εθνικής Κύπρου, έπαιξε στην Α1, παίζει ακόμα μπάσκετ 41 χρόνων. Νομίζω είναι ο κατάλληλος για να ξεκινήσουμε αυτή την προσπάθεια. Γιατί η προσπάθεια αυτή έχει μέλλον και θεωρούμε και έχουμε βάλει ψηλούς στόχους. Και προπονητή τον Αντρέα Τεχημάνο, τον παίχτη του Αχιλλέα, ο οποίος είναι λάτρης της καλαθόσφαιρας, αγαπάει πολύ τον μπάσκετ.
Δεν το γνώρισα ποτέ. Τον έχω δει να παίζει 2-3 φορές φέτος. Εξαιρετικός μου δείχνει στο γήπεδο. Δεν το ξέρω, παιδί, αλλά για να το λες, χαίρομαι. Εξαιρετικός χαρακτήρας. Πόσα παιδιά έχεις στην Ακαδημία Νεοκλή? Λοιπόν, έχουμε 26 εγγραφές. 26 εγγραφές, οι οποίες είναι υπεράρκετες για ένα γκρουπ το οποίο έχουμε. Mm-hmm. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Σχολική Ρεφορία του Δαγιού, η οποία μας παρήχε και μας βοήθησε να έχουμε και το κλειστό των γήπεδων του Λυκείου, αλλά και το Β' Δημοτικό, το οποίο κάνουμε τις προπονήσεις. Mm-hmm. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Χαλκάνωρα, ο οποίος μας αγκάλιασε μόλις του είπαμε την ιδέα να το κάνουμε σαν Χαλκάνωρας. Γιατί ξέρεις, η Ρόδοτε πρέπει να γίνεται κάτω από σωματείων αυτό το εγχείρημα. Και ευελπιστούμε ότι του χρόνου θα είμαστε ακόμα πιο έτοιμοι να υποδεχτούμε πολύ περισσότερα μωρά, γιατί ούτε καν το διαφημίζουμε, για να καταλάβεις. Ούτε καν πήγαμε σε σχολείο για να καλέσουμε τον κόσμο να έρθει στην Ακαδημία μας. Μάλιστα. Υπάρχει προοπτική μας. Η περιοχή εκεί έτσι έχει αρκετά παιδιά. Βάλι, Νήσου, φαντάζομαι, Λατσά, Γέρι, είναι περιοχές που στοχεύεις. Υπάρχουν 12 χωριά γύρω από το Βάλι, τα οποία εντάξει, υπάρχουν αρκετά σχολεία. Υπάρχουν και άλλες ακαδημίες που δεν είναι στο Βάλι. Υπάρχουν. Ναι. Στο Γέρι υπάρχει στα Λατσά, βέβαια. Στην Αγία Βαρβάρα, στα Λατσά και ούτω καθεξής, στο Γέρι. Και ναι, ευελπιστούμε ότι θα μεγαλώσουμε με σοβαρή δουλειά τα μωρά να το διασκεδάζουν πάνω απ' όλα και τίποτα. Το 2-on-2 πότε θα ξανακάνεις? Θα ξαναφέρεις το Διαμαντίδη? Ο Διαμαντίδης θεωρείται μέρος του 2-on-2 πλέον. Είναι και ambassador της Στίχημαν, αφού η Στίχημαν είναι το όνομα αυτού του event. Έχουμε κάποιες εκπλήξεις για τον Σεπτέμβριο, τον οποίο έρχονται οι Ρόδοτε. Δεν θέλω να αποκαλύψω κάτι τώρα σήμερα. Είμαστε στα αρχικά στάδια της προετοιμασίας του 2-on-2 και ευελπιστούμε ότι όλα θα πάνε υπό ελέγχον και όπως τα ελπίζουμε για να γίνει ένα ωραίο event. Τι διαφορά έχει το 2-on-2 με το 3-on-3? Ναι. Γιατί το κάναμε, ήθελαμε να διαφοροποιηθούμε από το 3-on-3. Δεν ήθελαμε να το κάνουμε το ίδιο. Ναι. Ο λόγος είναι ότι σαν σλόγαν μας εμάς είναι ότι διασκεδάζουμε και αγαπάμε την καλαθόσφαιρα σαν τρόπο ζωής. Το 2-on-2 θέλαμε να δημιουργούμε σαν ένα Σαββατοκυριακό, Παρασκευό Σαββατοκυριακό, φεστιβάλ μπάσκετ. Να το κάνουμε έτσι. Ναι. Να μην είναι καν competitive, να έρθει ο πατέρας με το γιο να παίξουν άλλον πατέρα γιο, να είναι πιο fun interactive. Ναι. Το 2-on-2 συνδυάζει και το celebrity game που κάναμε, που έπαιξε ο Διαμαντίδης, ήταν και η Θεοδωρά Παντέλη. Μας φιλοξένησε ο κύριος Πάρης Παπαλίνα στο κλειστό του Στροβόλου, αν θυμάσαι, Ρόδοτε μου. Ναι, ναι. Ήταν ο Κωνσταντίνος ο Χαραλαμπίδης, ήταν πολύ ο Βίντρα του Παναθηναϊκού. Προσπαθήσαμε να το κάνουμε έτσι fun interactive για τον κόσμο. Και ο κόσμος το αγκάλιασε. Είχε πάρα πολύ κόσμο στο Κώστας Παπαέλληνας. Κάναμε διαγωνισμό τρυπώντων όπου νικητής ήταν ο Πάνος Σερδάρης. Ήταν η καλύτερη σουτέρ που βάλαμε τότε που έπαιξαν σε αυτό το διαγωνισμό. Να σου πω τα ονόματα. Κώστας Τηλιανού. Γιώργος Αναστασιάδης. Ναι. Νικόλας Παπαδόπουλος, Πανίκος Κυριάκου, Λούκιτς και ο Διαμαντίδης. Δηλαδή καλά, μιλάς ποιος... για τρομερό, α! Καλά, να ξέρεις το Διαμαντίδη που ήταν σε άλλη κλάση πραγματικά, αν και οι υπόλοιποι δεν υστερούσαν, η αλήθεια είναι, στα τρίποντα. Μιλάμε για Dream Team, μακάρι να τους βλέπαμε όλους να παίζουν μαζί, η αλήθεια είναι. Απουσίαζε ο Κώστας ο Εγγλέζος εκείνη την ημέρα, λόγω του ήταν άρρωστος. Ναι. Αλλά ήταν για μένα που έκανα αυτό το event, δηλαδή το οργάνωσα μέσα σε 3 εβδομάδες και θα ήθελα να ευχαριστήσω πάλι επί ευκαιρίας όλους όσους με βοήθησαν για να γίνει αυτό το όνειρο που για μένα ήταν όνειρο να γίνει αυτό το πράγμα πραγματικότητα.
και ειδικά τη στοίχημα. Ναι. Ήταν ένα απίστευτο Σαββατοκυριακό που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Και πάλι έχω να, και δηλώνω ότι μέσω του μπάσκετ δημιουργούνται φιλίες, δημιουργούνται δυνατές σχέσεις μεταξύ πρώην παρακαλαδοσφαιριστών, παραγόντων κτλ. Το μπάσκετ είναι τρόπος ζωής για μας και θα συνεχίσουμε να το δυναμώνουμε. Έχεις και ομάδα στο χειμερινό, έτσι. Πάει καλά η ομάδα. Ξεκινήσαμε ένα ETD με 5-0. Χάσαμε δύο συνεχόμενα παιχνίδια. Χάσαμε ένα από τον ΚΕΠ σε έναν κατάμεστο γέρι με τύμπανα και αρκετόν κόσμο, μπορώ να πω. Και χάσαμε και από την Κερίνια, την Γροθιά Κερίνια, και κερδίσαμε χθες την ΕΑΚ. Τελευταίο καλάθι. Στο... Ναι, ναι. Είσαι δεύτερο, βλέπω, 6-2 το ρεκόρ. Η ομάδα έπαιξε εναντίον σας. Μάρκαρα σε μια φάση τον Κωνσταντίνο Χαραλαμπίδη που ήταν ωραία φάση, ήταν ωραία στιγμή. Ναι, ναι, ναι. Παίζουν εξαιρετικοί παίχτες μέσα, έτσι. Άθος Φεσάς, τρομερός παίχτης. Ο Σοκράτης έπαιξε καθόλου φέτος? Όχι, ο Σοκράτης δεν έπαιξε. Δεν νομίζω να θέλει να παίξει φέτος. Ο ίδιος είπε, εξέφρασε ότι θέλει ένα χρόνο off. Okay. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Είναι ο Αλέξανδρος ο Παπαδόπουλος, ναι, ναι. Υπεύθυνος ασφαλείας του Γασιπή. Ο Κωνσταντίνος Χαραμπίδης, του πρώην παίκτης του ΑΠΟΕΛ. Πρώην αρχιός. Είναι ο Γιάννης ο Δάμαλης, ο βοηθός προπονητής του Σούποτιτς. Ο Κωνσταντίνος ο Διοχαρίτης, ο αδερφός μου. Ο Ευαγόρας ο Ηλιάδης. Προπονητής ο Γιάννος Κτορίδης με τον Κώσταν Εγκλέζο. Ναι. Και έχουμε στον πάγκο Μανάρι, Μπουλικάν, Περικλέους. Καλή ομάδα. Άριστος Θεοχαρίδης. Είναι τρομερή ομάδα. Χαράλαμπος Αυγουστή. Μια χαρά. Μάλιστα. Νεοκλή, έτσι κλείνοντας σιγά σιγά τη συνέντευξη, ήθελα να μου πεις ακριβώς πώς, να μου πεις την ιστορία με τον Αντετοκούνμπο. Όταν έμαθες ότι θα ήταν στη Λεμεσό, πήγες, κλείσες δωμάτιο στο ξενοδοχείο για να το βγάλεις θέμα. Είναι δημοσιογραφικό αυτό το πράγμα. Έμαθες για την είδηση, πήγες εκεί. Ναι, ναι. Πες μου λίγο για εκείνη τη φάση μου. Ενημερώθηκα από ανθρώπους του ξενοδοχείου ότι θα έρχονταν. Όχι του ξενοδοχείου, που ήταν στο ξενοδοχείο. Όχι ναι, ναι. Ανθρώπους που ήταν στο ξενοδοχείο. Μην καρφώσουμε τον κόσμο, ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι. Ότι θα ήταν εκεί ο Γιάννης και όχι ο Γιάννης, η Milwaukee Bucks. Ναι. Και ναι, πήγαμε εκεί οικογενειακώς, τρεις ημέρες. Εντάξει, δεν είναι ότι διασκεδάσαμε μαζί τους. Ήταν ωραία η εμπειρία εκεί να βλέπεις τον κόσμο, όλον το coaching team, τους παίχτες, τους παράγοντες. Τους έζησες όμως και στο Abu Dhabi. Γενικά, έτσι, και στο NBA έχεις πάει. Πόσο σπουδαίο είναι που υπάρχει αυτός ο άνθρωπος, Έλληνας, καθοσφαιριστής, καλύτερος στον πλανήτη, στο μπάσκετ? Είναι πραγματικά... Η σημαία της ελληνικής καλαθόσφαιρας πλέον ο Γιάννης Αντετοκούνμπο. Και δεν είναι μόνο της ελληνικής πλέον, είναι ένα παγκόσμιο μπραντ ο Γιάννης. Ναι. Η ιστορία του Γιάννη είναι μια ιστορία η οποία σε εμπνέει. Ναι μεν απίστευτη, ναι μεν ότι είναι πολλούς ασυντή για να ζήσουν, ναι μεν ότι αλλάσαν παπούτσια για να παίζουν τον μπάσκετ. Ναι. Μπορούσε το ένα παπούτσι σε ένα στο άλλο, το άλλο. Θέλω να σου πω, είναι μια συγκλονιστική ιστορία η οποία σου γεμίζει ελπίδα η ζωή τους. Και δεν είναι μόνο το μπάσκετ που αντιπροσωπεύουν και τη ζωή γενικότερα. Και είναι για την Ελλάδα περισσότερο και την Κύπρο, είναι κάτι το οποίο βοηθά εμάς που είμαστε με της καλαθόσφαιρας να ονειρευόμαστε ακόμα περισσότερο και για τα δικά μας. Έτσι. Ο Γιάννης έρχεται Κύπρο. Ήρθε και πέρσι και πρόπερσι. Τι ακριβώς κάνει στην Κύπρο? Οι πηγές μου λένε ότι υπάρχουν οι εταιρείες του στην Κύπρο. Έρχεται και για δουλειά ο Γιάννης. Είναι λάτρης της Κύπρου. Του αρέσει πάρα πολύ. Και ναι, αυτά γνωρίζω. Αυτά ξέρω. Ναι. Έρχονται κάθε χρόνο.
εδώ στην Κύπρο. Okay. Και έχει να κάνει με θέμα των εταιριών του. Ναι, ναι. Κοίτα, είναι, ο άνθρωπος είναι πανέξυπνος και από τη στιγμή που έχει κάνει λεφτά μέσα από τον μπάσκετ, τα επενδύει, κάνει δουλειές. Και καλά κάνει, όλοι κάνουν. Λοιπόν, Νεοκλήθιο, Χαρίδη, έτσι κλείνοντας, ένα τελευταίο σχόλιο από σένα. Θα ήθελα, αν θέλεις να πεις κάτι που ίσως να μην σε ρώτησα ή θέλεις να πεις, για να φτάσουμε και στο τέλος αυτού του επεισόδιου. Όχι, εγώ απλά θέλω να ευχαριστήσω όλους τους οποίους είναι μέρος της οικογένειας του Cyprus Basket. Είναι πάρα πολλοί. Αυτή η προσπάθεια που έκαναμε αυτά τα χρόνια δεν θα μπορούσε να έχει αυτή την, τέλος πάντων, επιτυχία, μπορώ να πω εισαγωγικά, για να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε και να μπορούμε σήμερα να λέμε ότι δώσαμε έμπνευση και σε άλλα site να δημιουργηθούν. Έτσι. Το ΣΥΜΠΗ ήταν το πρωτοπόρο σε αυτήν την πορεία για την ανάδειξη της Κυπριακής Καλαθόσφαιρας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους οποίους με βοήθησαν και βοηθάνε το ΣΥΜΠΗ. Είναι πολλοί, δεν θα πω ονομαστικά. Και πάρα πολλά να ευχαριστήσω τους followers μας, οι Ρόδοτε, οι οποίοι με τα comments τους, με τα likes τους, με τα follow τους, με τα αστεία τους, μας βοηθούν να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια. Επίσης, να σε ευχαριστήσω και εσένα που με φιλοξένησες σήμερα και είχα την ευκαιρία έτσι να μας μάθει λίγο καλύτερα ο κόσμος. Και να σας ευχηθώ και καλή συνέχεια για τα CBF podcast. Ευχαριστούμε πολύ. Νεοκλήσιο, Χαρίδης, φίλες και φίλοι, διοκτήτης της εταιρείας VT Basketball Limited. Αυτό ήταν το επεισόδιο 79 των CBF podcasts. Θα κλείσει η σεζόν, Νεοκλή και φίλοι που μας βλέπετε, των επεισοδίων τις επόμενες εβδομάδες μέχρι το τέλος του 22. Το επόμενο επεισόδιο θα είναι αφιερωμένο στο All-Star Game που θα γίνει στις 17 του Δεκέμβρη, Σάββατο, στο Ελευθερία. Θα πούμε περισσότερο αυτό στο επόμενο επεισόδιο νούμερο 80. Και με τη νέα σεζόν των επεισοδίων, η σεζόν 5, αν δεν κάνω λάθος, θα έχουμε έτσι αρκετές αλλαγές και διαφοροποιήσεις. Θα γίνει ακόμη πιο ωραίο αυτό το προϊόν. Νεοκλή Θεοχαρίδη, ξανά σε ευχαριστώ και κάθε καλό σου εύχομαι σε σένα, σε όλα τα projects που κάνεις, είτε είναι στο μπάσκετ, είτε είναι εκτός του μπάσκετ, και γενικότερα σε σένα και στην οικογένειά σου. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου. Αυτά, φίλες και φίλοι, και εμείς θα τα πούμε ξανά την ερχόμενη εβδομάδα.